Θέμικον έμπαιρνες. Ρε φίλε, το έχω πει και στο παρελθόν. Ήταν συγκεκριμένα μια φωτογραφία του Θέμικον που είχα δει που είχε ανεβάσει στο Instagram. Και φαινόταν μόνο η πλάτη έτσι. Φαινόταν μόνο η πλάτη έτσι. Δεν φαινόταν μούτρα, μόνο πλάτη. Και θυμάμαι ότι φορούσε χαρακτηριστικά ένα κορδόνι. Με το που το βλέπω αυτό από πίσω, λέω. Κάνω μια έτσι. Τι είναι αυτό. Πότε εγώ κάνω follow αυτό το λογαριασμό. Και μπαίνω μέσα και βλέπω ήταν ο Θέμικον. Και αρχίζω και ξεψαχνίζω. Και λέω, μάνα μου η χωρίστρα σου. Τόσα χρόνια βαρελάς, τέτοιο πάτο, δεν ξανάδα. Ναι, εσύ έλα πες μου ότι δεν συμφωνείς με την άποψή μου. Από τούδε. Και λες ότι όχι, εγώ ρε παιδί μου θα κρατούσα χαρακτήρα, δεν θα έμπαινα. Βίρνα, έλα Βίρνα, έλα. Τι, εγώ θα έμπαινα. Κι εγώ ολόκληρος Γιάνγκος Δράκος είναι δυνατόν να μην έμπαινα. Ναι, όλοι θα μπαίνανε. Οπότε μη μου λες βλακίες. Λίγο πολύ, οποιοσδήποτε είναι μερακλής θα την έκανε τη δουλειά. Σε πιάνει μια ιδέα.